αγκαλιάσεις μ' αγάπη και σ' αγκαλιάσω κι εγώ. Μόλις θα κλείσουν για λίγο τα μάτια, μέσα από σένα ένα άλλο κόσμο θα δω. Αν μ' αγκαλιάσεις μ' αγάπη και σ' αγκαλιάσω κι εγώ, όλα θα πάρουνε λάμψη και χρώμα, θα μου γελάνε κι όσο θα υπάρχεις εδώ. Αν μ' αγκαλιάσεις μ' αγάπη, ένα άλλο κόσμο θα δω. Καλησπέρα. Καμιά φορά όταν ακούμε για μια ηρωική πράξη, έχουμε την αίσθηση ότι ο άνθρωπος που την έκανε είναι φτιαγμένος από άλλο υλικό. Ότι οι ήρωες είναι άτομα τελείως διαφορετικά από εμάς. Τελικά όμως, οι ήρωες είμαστε εμείς, ή τουλάχιστον άνθρωποι σαν εμάς. Ίσως το μόνο στοιχείο που τους ξεχωρίζει σε κάποιες περιπτώσεις είναι τα ρούχα τους. Μια κόκκινη στολή με ένα λευκό σταυρό. Πρόκειται για το σώμα εθελοντών, σαμαριτών και διασωστών του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, τη μεγαλύτερη εθελοντική δύναμη πρώτων βοηθειών και διάσωσης στην Ελλάδα. Το σώμα αποτελείται από 4.500 ήρωες που είναι έτοιμοι να τρέξουν ανα πάσα στιγμή στην πιο δύσβατη και απομακρυσμένη περιοχή, όπου υπάρχει καταστροφή, όπου υπάρχει ανάγκη. Το Σώμα Εθελοντών Σαμαριτών και Διασωστών του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού κλείνει φέτος 75 χρόνια αδιάκοπης ανθρωπιστικής προσφοράς. Οι εθελοντές είναι πάντα παρόντες σε πλημμύρες, καταστροφές, έκτακτα γεγονότα, σε έρευνες διάσωσης, αλλά και σε μεγάλες εθνικές εκδηλώσεις. Με σύμβολο την κόκκινη στολή και το λευκό σταυρό, οι σύγχρονοι αυτοί Σαμαρίτες δείχνουν με τις πράξεις τους τη σημασία του να είναι κανείς άνθρωπος. Οι εθελοντές του Ερυθρού Σταυρού είναι σε ετοιμότητα 365 μέρες το χρόνο, 24 ώρες το 24ωρο. Κινητοποιούνται οποιαδήποτε στιγμή προκύψει ανάγκη και προσφέρουν τις υπηρεσίες τους όπου χρειαστεί. Εκεί που νομίζει κανείς ότι υπάρχει χώρος μόνο για απόγνωση και θλίψη, οι Σαμαρίτες βρίσκουν χώρο για δράση. Βρίσκουν χώρο για να δείξουν έμπρακτα την ανθρωπιά τους. Το έργο τους δεν περιορίζεται μόνο στην Ελλάδα, γιατί ούτε οι καταστροφές περιορίζονται μόνο στη χώρα μας. Από την Αλβανία μέχρι τη Σρι Λάνκα και το Πακιστάν, οι Σαμαρίτες αποδεικνύουν καθημερινά ότι εκεί που η αδιαφορία αναζητά δικαιολογίες, το αληθινό ενδιαφέρον βρίσκει λύσεις. Οι εθελοντές Σαμαρίτες, πέρα από τις αποστολές αντιμετώπισης καταστροφών, παρέχουν πρώτες βοήθειες σε μεγάλες διοργανώσεις, εκπαιδεύουν μαθητές και δασκάλους σε θέματα πρώτων βοηθειών, συμμετέχουν στην προστασία των δασών. Καθένας από εμάς μπορεί να γίνει εθελοντής σε αυτή τη σπουδαία οργάνωση, γιατί καθένας από εμάς μπορεί να γίνει ήρωας. Μπορεί να γίνει ο άνθρωπος που έσωσε έναν άλλον άνθρωπο. Καλό βράδυ. Είχα κρυφτεί, μα όταν σε είδα βρήκα ξανά λευκή σελίδα για να μπορέσω να γράψω και πάλι όσα φοβόμουν να πω. Ακού πως κάνει για σένα η καρδιά μου, αν θες να μείνεις για πάντα κοντά μου, μόνο ένα πράγμα χρειάζεται απόψε γι' αυτό.
γράψω κι εγώ.